Καλησπέρα παιδιά, Captain Peter εδώ. Ναι, εγώ είμαι μια χαρά, εσείς πως είστε δεν ξέρω. Είχαμε και πολύ καιρό να τα πούμε, 4 εβδομάδες, ένα μήνα. Ναι, είχαμε πολύ καιρό να τα πούμε. Και ναι, όπως βλέπετε αυτό το βίντεο είναι έτσι στα ξαφνικά και θα ήθελα να σας ρωτήσω. Θέλατε να συνεχίσω αυτό το κανάλι σε ένα καινούριο που έχω φτιάξει με καινούριο banner, καινούριο icon, καινούριο intro φυσικά, όλα καινούρια, ας πούμε full revamp, new GFX και αυτά. Ε, Κάτω στην περιγραφή θα υπάρχει ένα link στο οποίο είναι το straw poll. Το straw poll απλώς θα πατήσετε ένα tick γιατί θα θέλετε να συνεχίσετε σε αυτό το κανάλι ή στο άλλο. Και πάντως στο βίντεο θα ανέβει αυτό που έχω μη κηρύσει και θέλω να πω μερικά πράγματα για το κανάλι, ας πούμε, γιατί έκλεισα και αυτά φάση με το quit και όχι δεν ήταν για τα views, θα δείτε βιντεάκι, δεν σποιλάρω άλλο ακόμη, γι' αυτό είμαι και λίγο μπουκωμένος, δεν θέλω να απολυλογώ. Πηγαίνετε κάτω στην περιγραφή, θα υπάρχει ένα link το οποίο θα είναι το στρόπολο, ξαναλέω, και διαλέξτε τι θα θέλατε να, ας πούμε, να κάνω, τι να κάνω, να συνεχίσω αυτό το κανάλι ή σε ένα άλλο καινούριο που στο άλλο δεν θα είναι τόσο active οι άλλοι subs, αλλά οκ, γιατί και σε αυτό έχω να κανονίσω κάποια sponsor που με έχουν δώσει. Και ναι παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να το πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.